Very, very powerful. Yeah, that's got some power in it. Cuts are anything like butter. It's unreal. No effort at all. Honestly, mate, I couldn't believe it. It is a massive big deal. Very impressed. It's pretty amazing, and it's blown us away today, without a doubt. Got to be the way to picture, honestly. That's immense. That's game changer. It really is. Το όνομά μου είναι Ραντού και είμαι υπεύθυνος αυτού του εργοταξίου. Κατασκευάζουμε ένα συγκρότημα με έκταση 7 τετραγώνων που θα περιλαμβάνει 3 πολυκατοικίες, η μία εκ των οποίων θα είναι 36 ορόφων. Σε αυτό το εργοτάξιο προσπαθούμε να δουλεύουμε με επαναφορτιζόμενα εργαλεία, γιατί απλά αυτό είναι το μέλλον. Και για να είμαι ειλικρινής, αυτό μας βοηθάει και στην απόδοση, αλλά και την ασφάλεια. Και εδώ είναι που μπαίνει η DeWalt. Η δυναμική που έχει όσον αφορά τα εργαλεία με τα οποία μπορείς να συνδυάσεις τις XR Flex Volt μπαταρίες είναι τεράστια. Αυτό για μας μεταφράζεται ως παραγωγικότητα υπό τις καλύτερες συνθήκες εργασίας. Ξεκίνησα να εργάζομαι στην κατασκευή σε διάφορα πόστα και τώρα ανήκω στην ομάδα που διαχειρίζεται αυτό το εργοτάξιο. Το μειονέκτημα με τα εργαλεία καλωδίου είναι ότι ο χρόνος που χρειάζεται ένας επαγγελματίας για να τα μεταφέρει, να βρει παροχή ρεύματος και να ξαναμαζέψει τα εργαλεία του είναι πάρα πολύς. Για ένα μερεμέτι 10 λεπτών του παίρνει 15 λεπτά απλά για να μετακινηθεί στο εργοτάξιο. Ενώ με τις μπαταρίες απλά προχωρά στο επόμενο, χωρίς καμία καθυστέρηση και με ασφάλεια. Τέλειο! Απλά το ευχαριστιέμαι. Είναι ωραία αίσθηση να βλέπεις το έργο να προχωράει. Με γεμίζει περηφάνεια.
Εργάζομαι εδώ και 8 χρόνια σε ένα μεγάλο έργο στο Λονδίνο. Είμαι υπεύθυνος για την εγκατάσταση του δικτύου θέρμανσης και παροχής νερού σε όλες τις μονάδες. Το όνομά μου είναι Jamie και είμαι υδραυλικός. Σήμερα τοποθετούμε τις σωληνώσεις σε κάθε διαμέρισμα. Με τα σημερινά ηλεκτρικά εργαλεία έχω ό,τι χρειάζομαι μέσα σε 2 εργαλειοθήκες. Αυτό μου επιτρέπει να εργάζομαι όλη την ημέρα. Η λειτουργία του είναι ομαλή, χωρίς να κλωτσάει προς τα πίσω ή να έχει κενά ισχύως την ώρα της κοπής. Το νιώθω ισορροπημένο στο χέρι μου, χωρίς να απαιτεί ιδιαίτερη προσπάθεια πίεσης για να κόψει κανείς. Έχει ωραία σχεδίαση με άνετη λαβή και εύκολα προσβάσιμο διακόπτη. Είναι πανεύκολο στο χειρισμό του. Είναι επαναφορτιζόμενο και η 54V μπαταρία του κρατάει όλη μέρα. Πρέπει να έχεις καλό μάτι για να κατανοήσεις και να διαβάσεις τα σχεδιαγράμματα. Στη δουλειά μου επιλέγω να δουλεύω με SDS πιστολέτο. Είναι δική μου επιλογή. Μπορεί εύκολα να ανοίξει τρύπα 30 εκατοστών σε σκυρόδεμα. Η XR Flex Volt μπαταρία είναι εξαιρετική. Το μεγαλύτερο της πλεονέκτημα είναι ότι είναι ισχυρή και μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις και με 18V εργαλεία. Μπορείς να δουλεύεις ξένιαστα όλη την ημέρα. Η ποιοτική εργασία μου προσφέρει ικανοποίηση. Θέλω να πιστεύω ότι η δουλειά που προσφέρω είναι υψηλών προδιαγραφών και γι' αυτό δεν εγκαταλείπω ποτέ ένα έργο εάν δεν νιώθω εγώ ικανοποιημένος με το αποτέλεσμα. Το πεδίο δουλειάς μου αφορά κυρίως σκεπές, κατασκευές εσωτερικών σκαλοπατιών, αλλά και γενικά ό,τι αφορά την ξυλουργική. Ονομάζομαι Louis Rogers. Μου αρέσει να φτάνω στη δουλειά μου νωρίς το πρωί για να κάνω αυτό που μου ανέθεσαν. Κατασκευάζουμε σπίτια 2, 3 και 4 δωματίων. Είναι φανταστικό εργαλείο και μόνο αν σκεφτείς ότι δεν χρειάζεται να κουβαλάς γεννήτριες μαζί σου από εδώ και από εκεί, είναι απλά πολύ πιο γρήγορο. Μου αρέσουν τα DeWalt εργαλεία, γιατί έχουν καταφέρει να ξεφύγουν από τα προκαθορισμένα όρια ενός συνηθισμένου εργαλείου. Είναι ευέλικτα, εύχριστα, γρήγορα και ισχυρά. Μπορώ να χρησιμοποιήσω το δισκοπρίωνο οπουδήποτε στο χώρο εργασίας μου. Είναι ισχυρό, ελαφρύ και σχετικά μικρό και μου δίνει τη δυνατότητα να δουλεύω όλη μέρα χωρίς την ανάγκη ρεύματος. Γιατί απλά η μπαταρία κρατάει όλη μέρα. Το πριόνι Alligator είναι τόσο ελαφρύ που μπορείς να δουλέψεις άνετα με το ένα σου χέρι. Μου αρέσει όταν εργάζομαι έξω. Παραμένω σε συνεχή δράση και παράλληλα εξασκώ αυτό που ξέρω να κάνω καλύτερα. Αυτό το εργοτάξιο περιλαμβάνει 6 οικοδομές και ένα μεγάλο σούπερ μάρκετ. Δουλεύω με το ατσάλι. Το επάγγελμά μου είναι σιδεράς. Ονομάζομαι Σεμπάστιαν. Η δουλειά μου είναι να κατασκευάζω κυκλειδώματα ασφαλείας και πλέγματα. Ξεκίνησα πριν από 6 μήνες, αλλά το έργο τελειώνει το 2020. Είναι δύσκολη δουλειά και χρειάζεται υπομονή, αλλά εμένα μ' αρέσει.
Δουλεύω πολύ με τον τροχό. Είναι ελαφρύ στη χρήση του και κόβει γρήγορα και εύκολα. Μου προσφέρει την ίδια ισχύ με τον αντίστοιχο τροχό ηλεκτρικού ρεύματος. Η μπαταρία είναι εξαιρετική. Όταν εργάζομαι σε ύψος 10 μέτρων, δεν χρειάζομαι καλώδια. Χρειάζομαι ασφάλεια. Εμπιστεύομαι την DeWalt, γιατί εργάζομαι με τα εργαλεία της εδώ και χρόνια. Για εργασίες που αφορούν το μέταλλο, είναι μια εξαιρετική εταιρεία. Αν κάτι θα χαρακτήριζε το πιστολέτο, είναι η ταχύτητα εργασίας και η ομαλή λειτουργία του με ελάχιστους κραδασμούς. Είναι απλά δυνατό. Δουλεύω την 54V μπαταρία, που είναι συμβατή με όλα μου τα εργαλεία. Κρατάει όλη την ημέρα. Είναι απλά τέλεια. Δουλεύω σκληρά και προσπαθώ συνέχεια να βελτιώνομαι. Είμαι περήφανος για την ποιότητα της δουλειάς μου. Εργάζομαι με τον αδερφό μου τον Τζέι και είμαστε συνεργάτες στον τομέα των ηλεκτρολογικών εγκαταστάσεων. Ο Τζέικ είναι ειδικός στις σωληνώσεις και εγώ στα ηλεκτρολογικά. Εμπιστευόμαστε ο ένας τον άλλον και αυτό μας προσφέρει μια καλή συνεργασία. Ονομάζομαι Perry Gilbert και εργάζομαι ως ηλεκτρολογικός εργολάβος. Είναι τόσο γρήγορο και εύκολο στη χρήση του που σου προσφέρει 10 φορές περισσότερες σκοπές από ό,τι θα σου πρόσφερε ένα απλό σιδεροπρίωνο. Είναι τέλειο. Εργάζομαι με DeWalt εργαλεία εδώ και χρόνια και παρατηρώ ότι η εταιρεία έχει ανεβάσει τον πύχη ένα βήμα παραπέρα. Είναι ανδιαφυσβήτητα οι καλύτεροι σε αυτό που κάνουν. Είναι φοβεροί. Πολύ άνετο στη χρήση. Ελαφρύ για το μέγεθος και την ισχύ του. Διαπέρασε με άνεση το σκυρόδεμα και τις δύο μπετόβαριες που συνάντησε. Στιβαρός μηχανισμός τσοκ, φανταστική μπαταρία, μεγάλη δύναμη ισχύως. Ο αδερφός μου είναι χαλαρός τύπος. Μερικές φορές σε τέτοιο βαθμό που δεν σηκώνει το τηλέφωνό του και με τρελαίνει. Αλλά είναι καλός τύπος. Το καλύτερο απ' όλα είναι 54V μπαταρίες. Ποτέ μου δεν πίστευα ότι θα έφταναν σε τέτοια υψηλά επίπεδα volt. Κι όμως το κατάφερε η DeWalt. Σε πολλά εργοτάξια δεν υπάρχει άμεση πρόσβαση σε ηλεκτρική παροχή ρεύματος. Οπότε είναι τεράστιο το πλεονέκτημα να έχει τέτοια εργαλεία κάποιος που κάνει τη δουλειά μας. Είμαι επαγγελματίας ξυλουργός και εργάζομαι σε χώρους όπως αυτόν που βλέπετε. Το όνομά μου είναι Matt Brandshaw. Δουλεύουμε με την κατηγορία των 54V εργαλείων. Είναι φοβερό ότι μπορείς να αλλάξεις την μπαταρία μεταξύ των εργαλείων. Και αυτή να προσαρμόζει την απόδοση ισχύ της ανάλογα με το εργαλείο, προσφέροντάς σου εύκολη, καθαρή κοπή. Ακριβώς αυτό που χρειάζεσαι από ένα σταθερό δισκοπρίωνο. Απλά ξεκουμπώνω την μπαταρία και συνεχίζω τη δουλειά μου με το επόμενο εργαλείο, αλλά την ίδια μπαταρία. Έτσι απλά. Το δισκοπρίωνο πάγκου είναι εμφανές ότι είναι πολύ μπροστά από άλλα μοντέλα στην κατηγορία του. Είναι ευέλικτο στη μεταφορά του και εύκολο στη χρήση. Έχει ελαφριά σχεδίαση και εύκολη εφαρμογή. Ό,τι κοπή κι αν θες να κάνεις, τα καταφέρνει. Δεν έχω δει ποτέ μου μπαταρία σε δισκοπρίωνο πάγκου. Είναι εντυπωσιακό. Δεν χρειάζεται να σταματάω τη ροή εργασίας μου ψάχνοντας για παροχή ρεύματος. Μπορώ απλά και κινούμαι ελεύθερα στο χώρο εργασίας μου χρησιμοποιώντας τις μπαταρίες. Είναι απλά επαναστατικό.
Το φορτηγάκι μου είναι γεμάτο από εργαλεία DeWalt. Είναι η εταιρεία που εμπιστεύομαι. Είμαι περήφανος για τη δουλειά μου. Παίρνω το χρόνο μου, αλλά το αποτέλεσμα αξίζει.